Τούτον ειδών ο Ιησούς κατά κείμενον. Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, ανεβαίνει σήμερα ο Ιησούς στα Ιεροσόλυμα για να γιορτάσει το δεύτερο Πάσχα της δημόσιας δράσης και παρουσίας του. Ανεβαίνει στην πόλη που θα τον δοξάσει και θα τον σταυρώσει, που θα τον λατρέψει σαν Θεό και θα τον καταδικάσει σαν εγκληματία. Μπαίνει στα Ιεροσόλυμα των αντιφάσεων και των αντιθέσεων, στα Ιεροσόλυμα που τόσο πολύ τα αγάπησε, ώστε τα πότισε με το αίμα του. Εισέρχεται στην πόλη και κατευθύνεται εκεί όπου υπάρχει ο πόνος και η αρρώστια. Πηγαίνει στην κολυμβήθρα Βηθεσδά για να συναντήσει τα γιατί των ανθρώπων, για να απαντήσει στις αγωνίες, για να ξεδιπλώσει την απέραντη αγάπη του, για να εκδηλώσει το αμέριστο ενδιαφέρον του στα πληγωμένα παιδιά του. Το βλέμμα του Ιησού χαϊδεύει όλους τους παριστάμενους στη Βηθεσδά. Μελετάει πρόσωπα, καταστάσεις και ψυχές. Στέκεται σε έναν από όλους. Τούτον ειδών ο Ιησούς κατά κείμενον. Ξέρει ότι το μαρτύριό του κρατάει εδώ και 38 ολόκληρα χρόνια. Συγκαταβαίνει ο σωτήρας και ασχολείται με τον παράλυτο, τον θεραπεύει, τον ουθετεί, τον απαλλάσσει από την αναπηρία του σώματος και από την αγκύλωση της αμαρτίας. Τούτον ειδών ο Ιησούς κατά κείμενον δεν τον προσπερνά. Τον κάνει αντικείμενο της θεϊκής μέριμνας. Βλέπει στο πρόσωπό του, το πρόσωπο του παραλύτου, κάθε παράλυτο άνθρωπο. Το ενδιαφέρον του Χριστού για τον πόνο και την πνευματική κατάσταση των άλλων αποτελεί διαχρονικό παράδειγμα για μας. Σε μια εποχή γενικής αδιαφορίας για τα πάντα και τους πάντες, το θεϊκό ενδιαφέρον έρχεται να μας αφυπνήσει και να κεντρήσει τις λεπτότερες κορδές της καρδιάς μας. Στην κοινωνία της ευμάρειας, της τεχνολογίας, της τεχνητής νοημοσύνης, της άνευ εμποδίως επικοινωνίας, της περιττής και κατασκευασμένης πληροφορίας, της ατομοκεντρικής διασκέδασης, της εσωτερικής διάστασης, των υπαρξιακών αδιεξόδων, κυριαρχεί, αδελφοί μου, η αδιαφορία. Ο άνθρωπος αδιαφορεί για τη συγκροτημένη καλλιέργειά του. Αφήνεται στις επιδράσεις που κατασκευάζονται προσεκτικά και τον κατευθύνουν στοχευμένα σε ποικίλες εξαρτήσεις. Αδιαφορεί για τις σχέσεις με τους άλλους. Μόλι με την αγάπη, με την απόρρεστη σαρκικότητα και είναι πλέον ανήμπορος να αγαπήσει αληθινά. Αγαπά μόνο για να πάρει κάτι, για να εισπράξει ευχαρίστηση, για να ικανοποιήσει κατώτερες επιθυμίες, που τις βάπτισε δικαιώματα. Ο άλλος είναι αγαπητός μόνο όταν είναι χρήσιμος. Αδιαφορεί για το περιβάλλον μέσα στο οποίο ζει. Κλείνεται μέσα σε ένα μικρό κόσμο συναλλαγών, απολαβών και απολαύσεων και ξεχνά τον μακρό κόσμο της φύσης και των υπόλοιπων πλασμάτων. Αδιαφορεί για τις επιπτώσεις των επιλογών του, διότι αυτά που θέλει είναι πιο σημαντικά από αυτά που προσφέρει. Καρπός αυτής της γενικευμένης αδιαφορίας είναι η μοναξιά. Κανείς δεν ενδιαφέρεται για κανέναν. Οι φιλότιμοι και δοτικοί άνθρωποι χαρακτηρίζονται ως ανόητοι, τρελοί και αδύναμοι. Το ενδιαφέρον δύσκολα ξεχωρίζει από την ενοχλητική περιέργεια και η προσφορά δύσκολα είναι καθαρή από τον γεροσκοπισμό.
μέσα σε αυτή την ατμόσφαιρα της αδιαφορίας έρχεται ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός να ρίξει το βλέμμα Του στον κάθε παράλυτο και να τον φροντίσει, επειδή τον βλέπει κατακείμενο. Είναι κατακείμενος ο άνθρωπος στις επιπτώσεις της αδιαφορίας. Είναι ακαλλιέργητος εσωτερικά. Είναι αποξενωμένος από τους άλλους. Είναι άσπρος με τη φύση. Είναι πονεμένος και χαμένος στα μονοπάτια των λανθασμένων επιλογών. Έρχεται ο Κύριος και ασχολείται με τον κατακείμενον άνθρωπο. Έρχεται να τον ξεβιδώσει από τον τράβατο της αμαρτίας, να τον αναστήσει από την παραιτησία της αδιαφορίας, να τον βάλει σε μια πορεία μετάνοιας με την οδηγία Μικέτη αμάρτη. Όλοι έχουμε πάνω μας το βλέμμα του Χριστού. Όλοι κουβαλάμε στην συνείδησή μας το θεϊκό ενδιαφέρον. Όλοι έχουμε βαθύτατη επίγνωση ότι δεν είμαστε μόνοι. Δεν είμαστε ξένοι για τον Χριστό. Είμαστε οι παράλυτοι του πνεύματος, της αρετής και της αγάπης, διότι κολλήσαμε στο βρώμικο κρεβάτι του εγωισμού. Ο Ιησούς δεν μας πλησιάζει ως φιλόσοφος. Έρχεται κοντά μας για να μας βοηθήσει να σηκωθούμε από τις πτώσεις μας. Έρχεται μέσα μας για να αναστηθούμε από την έκρωση της αμαρτίας. Μας απεκλωβίζει από πάθη και συνήθειες. Μας φωτίζει στις καθημερινές επιλογές. Μας καθοδηγεί στους δρόμους ενός σκοτεινού κόσμου. Μας παρηγορεί όταν όλοι μας γυρίζουν την πλάτη. Μας δυναμώνει στη διαχείριση των δυσκολιών και των προβλημάτων. Όλο αυτό γίνεται μέσα από την προσευχή, τη μελέτη του Ευαγγελίου, τον ασκητικό αγώνα της αρετής, τη συνειδητή συμμετοχή στα μυστήρια και την αφόρητη διακριτική ελεημοσύνη. Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί μου, η αδιαφορία χαρακτηρίζει την εποχή μας. Καθυλώνει τον άνθρωπο στην ασθένεια της μοναξιάς. Ο Χριστός ενδιαφέρεται και νοιάζεται για τον καθένα μας. Περιπολεί, συμπαραστέκεται, θεραπεύει, μεταμορφώνει, αναστέλει. Όταν μας πλησιάσει, να τον δεχτούμε ευχάριστα, να του επιτρέψουμε να μας ευεργετήσει, να τον βάλουμε στη ζωή μας, για να γίνει η ζωή μας γεγονός αιώνιο, χαρούμενο και ευλογημένο. Γέννησε. Ο Χριστού